Αγαπημένες φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε. Neurodiversity Greece και εδώ Ευθαλία Καδέρογλου. Καλή μας αρχή, καλή χρονιά, καλή σχολική χρονιά για όλα τα παιδιά, καλή δύναμη σε όλους τους γονείς. Και μια και ξεκινάει η σχολική χρονιά, είπα να κάνω ένα επεισόδιο για την οικογενειοκεντρική πρώιμη παρέμβαση, που μπορεί να την έχετε ακούσει ή θα αρχίσετε να την ακούτε πολύ περισσότερο, αλλά με πολύ διαστρεβλωμένο τρόπο. Απέχουν πολύ οι πληροφορίες οι οποίες φτάνουν σε εσάς από την πραγματικότητα. Και θα ήταν καλό, θεωρώ, να μάθετε ως γονείς να καταλαβαίνετε τη διαφορά από την ιατροκεντρική φιλοσοφία σε σχέση πάντα με το οικογενειοκεντρικό νευροεπιβεβαιωτικό μοντέλο για την πρώιμη παρέμβαση. Ποιο είναι το πρώτο σημείο που μπορεί να σας βοηθήσει να καταλάβετε τη διαφορά? Σε μια ιατροκεντρική πρώιμη παρέμβαση, συχνά υπάρχουν μη λεκτικά ή έμεσα μηνύματα που επικοινωνούν στους γονείς ότι το παιδί τους πρέπει να φτιαχτεί, πρέπει να διορθωθεί. Υπάρχει δηλαδή η παθολογικοποίηση της διαφοράς. Παρόλο που η χρησιμοποιούμενη φρασεολογία μπορεί να είναι έτσι απαλή και όμορφη, θα βοηθήσουμε το παιδί να βελτιώσει δεξιότητες κτλ. Το υποκείμενο νόημα όμως παραμένει ότι αυτό που είναι το παιδί, το αυτιστικό σας παιδί, δεν αρκεί. Αντίθετα, σε μια οικογενειοκεντρική και νευροεπιβεβαιωτική παρέμβαση, το πρώτο πράγμα που αναγνωρίζετε είναι ότι το παιδί δεν είναι χαλασμένο εμπόρευμα. Απλά διαφέρει στον τρόπο που αντιλαμβάνεται, που επικοινωνεί και σχετίζεται. Και η διαφορά σε αυτό το μοντέλο δεν θεωρείται παθολογία. Να σας δώσω και ένα παράδειγμα. Με την ιατροκεντρική στάση θα ακούσετε: πρέπει να μειώσουμε τα στερεότυπα κινήσεων γιατί αποσπούν την προσοχή του παιδιού και είναι ακατάλληλα. Με την οικογενειοκεντρική στάση και φιλοσοφία θα ακούσετε: οι κινήσεις αυτές, το stimming που κάνει το παιδί, προσφέρουν αυτορύθμιση. Πότε τις κάνει πιο συχνά? Πώς θα μπορούσαμε να τις εντάξουμε στο περιβάλλον του με σεβασμό? Ποιος έχει φωνή στη διαδικασία της παρέμβασης? Αυτό είναι το δεύτερο σημείο που μπορεί να σας βοηθήσει πολύ. Η ιατροκεντρική προσέγγιση δίνει κυρίαρχο ρόλο μόνο στον ειδικό. Ο ειδικός και η αυθεντία του, ενώ οι γονείς αντιμετωπίζονται ως εκπαιδευόμενοι. Το ίδιο το παιδί σπάνια θεωρείται υποκείμενο με προτιμήσεις και φωνή, ιδίως αν είναι μη λεκτικό. Στην οικογενειοκεντρική νευροεπιβεβαιωτική παρέμβαση όμως, οι γονείς είναι φορείς γνώσης, δεν είναι απλώς βοηθοί θεραπείας. Το παιδί επίσης έχει δικαίωμα στην έκφραση και στη συμμετοχή και στην επιλογή, ακόμα κι αν επικοινωνεί με εναλλακτικούς ή μη συμβατικούς τρόπους. Ένα παράδειγμα. Στην ιατροκεντρική παρέμβαση το παιδί επιλέγει ανάμεσα σε δύο κάρτες γιατί πρέπει να μάθει να ζητάει. Στην οικογενειοκεντρική παρέμβαση οι γονείς παρατηρούν τα ενδιαφέροντα και τις προτιμήσεις του παιδιού και η επικοινωνία του συνολικά υποστηρίζεται με όποιο τρόπο, πολυτροπικά, με επαυξητικές και εναλλακτικές μεθόδους επικοινωνίας, με χειρονομίες, με συναισθηματικό συγχρονισμό, όχι μόνο με δομημένες εντολές. Ένα τρίτο σημείο. Οι ρυθμοί. Ποιοι είναι οι ρυθμοί στη θεραπεία, στην παρέμβαση? Και υπάρχει σεβασμός στο αναπτυξιακό προφίλ του παιδιού? Οι ιατροκεντρικές παρεμβάσεις βασίζονται σε ηλικιακά πρότυπα ανάπτυξης του μέσου νευροτυπικού όρου. Το παιδί λοιπόν αναμένεται να πιάσει τις αναπτυξιακές δεξιότητες της ηλικίας του σε διάφορους τομείς όπως είναι ο λόγος, το παιχνίδι, η κοινωνική αλληλεπίδραση. Ξεχνάμε όμως ότι εδώ έχουμε ένα διαφορετικό νευρότυπο. Αυτό λοιπόν που επιβάλλουμε στα παιδιά οδηγεί σε στρες, σε burnout, σε ανθεκτικότητα στην παρέμβαση. Αντίθετα, η οικογενειοκεντρική νευροεπιβεβαιωτική προσέγγιση σέβεται την αναπτυξιακή διαφοροποίηση, δεν τη βλέπει ως έλλειμμα, αλλά ως μια εναλλακτική πορεία με το δικό της ρυθμό. Ένα παράδειγμα, ιατροκεντρικός στόχος. Να παίζει συμβολικό παιχνίδι με κούκλες όπως τα άλλα παιδιά της ηλικίας του. Νευροεπιβεβαιωτικός στόχος.
να υποστηριχθεί το παιδί στο να εξερευνά τα ενδιαφέροντά του, ό,τι και αν είναι αυτό, ακόμα και αν είναι η περιστροφή των αντικειμένων, η οργάνωση των παιχνιδιών του, το ειδικό του ενδιαφέρον, αναπτύσσοντας ασφάλεια και σύνδεση με το γονιό μέσα από αυτό. Τέταρτο σημείο. Τιτλοφορείται λοιπόν ως οικογενειοκεντρική παρέμβαση, αλλά ποιανού η ευημερία τίθεται στο επίκεντρο? Στην ιατροκεντρική προσέγγιση εμφανίζεται η παρέμβαση ως ευγενής παρέμβαση για το καλό του παιδιού, αλλά στην πράξη θα πρέπει να πούμε ότι εξυπηρετεί την αγωνία του γονέα για κανονικότητα, την κοινωνική απέτηση συμμόρφωσης και την αγορά υπηρεσιών θεραπείας. Στην οικογενειοκεντρική νευροεπιβεβαιωτική προσέγγιση, όλη η παρέμβαση θέλει να προσφέρει ενδυνάμωση και όχι διόρθωση. Ενδυνάμωση για το παιδί, ενδυνάμωση για όλη την οικογένεια. Οι στόχοι λοιπόν σχεδιάζονται από κοινού, με σεβασμό στη ψυχολογία του παιδιού, αλλά και στις προτεραιότητες και τις αξίες της ίδιας της οικογένειας. Τι είναι το παιδί? Ένα πρόβλημα προς διόρθωση, ένα άτομο με μοναδικές δυνατότητες? Ποιος είναι ο ρόλος του γονέα? Είναι απλά εκτελεστής οδηγιών ή το πολύ λαμβάνει μέρος σε μια ενημέρωση ή είναι συνδιαμορφωτής και φυσικός υποστηρικτής της ανάπτυξης του παιδιού? Ποια είναι τα εργαλεία μας? Επαναλαμβανόμενες ασκήσεις και καθήλωση σε καθήκοντα ή παιχνίδι με νόημα, ρουτίνες και ένταξη μέσα στην καθημερινή ζωή? Ποια είναι η αντίδραση στη δυσφορία του παιδιού? Η αγνόηση και η απόσπαση της προσοχής ή η αναγνώριση και η κατανόηση και η ρύθμιση του περιβάλλοντος του? Ποια είναι η επικοινωνία που προωθούμε? Έμφαση μόνο στην ομιλία, στόχος να μιλήσει, ή είναι πολυτροπική με αποδοχή εναλλακτικών μεθόδων, χειρονομιών, βλέμματος κτλ. Είναι πολύ σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε ότι εδώ έχουμε μία σύγκρουση δύο μοντέλων, του κοινωνικού μοντέλου σε σχέση με το ιατρικό μοντέλο σχετικά με την αναπηρία. Η βασική διαφορά λοιπόν εντοπίζεται στη φιλοσοφία πίσω από την παρέμβαση. Το ιατρικό μοντέλο βλέπει την αναπηρία ως έλλειμμα, το οποίο εδράζεται στο ίδιο το άτομο, άρα το άτομο το ίδιο πρέπει να αλλάξει. Στόχος λοιπόν είναι η αποκατάσταση της λειτουργικότητας του παιδιού, ώστε να προσαρμοστεί στην κοινωνία, να μπει στο κουτάκι που έχουμε ετοιμάσει γι' αυτό. Το κοινωνικό μοντέλο όμως, το οποίο είναι νευροεπιβεβαιωτικό, αντιλαμβάνεται την αναπηρία ως αποτέλεσμα της ασυμβατότητας μεταξύ των αναγκών του συγκεκριμένου παιδιού και του άκαμπτου περιβάλλοντος. Οπότε η παρέμβαση στρέφεται στην προσαρμογή του περιβάλλοντος και στην αυθεντική υποστήριξη του παιδιού. Πώς φαίνεται στην πράξη? Να δούμε δύο σενάρια για την ίδια συμπεριφορά. Ας πούμε, το παιδί κλαίει όταν του ζητούν να διακόψει ένα αγαπημένο παιχνίδι, μια αγαπημένη ενασχόληση, για να περάσει σε μια καθορισμένη δραστηριότητα της παρέμβασης. Η ιατροκεντρική αντιμετώπιση είναι ότι το παιδί πρέπει να μάθει να συμμορφώνεται. Το κλάμα του αγνοείται και επιβάλλεται η συνέπεια. Στην οικογενειοκεντρική αντιμετώπιση θα πούμε, ας δούμε τι σημαίνει αυτό το παιχνίδι για το παιδί. Πώς μπορούμε να κάνουμε επαφή μαζί του, πώς μπορούμε να εντάξουμε το αγαπημένο του στοιχείο, π.χ. τα βιβλία ή το νερό ή κάποιο συγκεκριμένο αντικείμενο στην επόμενη δραστηριότητα, στην επόμενη μας ρουτίνα. Πώς νιώθει το παιδί με αυτή τη μετάβαση? Κάπως έτσι λοιπόν θα μπορείτε να ψηλιαστείτε ποια είναι τελικά η φιλοσοφία της παρέμβασης που επιλέγετε, αλλά θα σας πω και μερικές ερωτήσεις που μπορείτε να ρωτήσετε τον επαγγελματία πριν ξεκινήσετε παρέμβαση για να καταλάβετε τη φιλοσοφία του. Μπορείτε λοιπόν να ρωτήσετε πώς καθορίζετε τους στόχους, πώς συμμετέχουμε εμείς οι γονείς, πώς υποστηρίζετε την επικοινωνία όταν το παιδί δεν μιλάει, τι σημαίνει για σας επιτυχία στην παρέμβαση, πώς διαχειρίζεστε τις στιγμές δυσφορίας του παιδιού, πώς εμπλέκεται ακριβώς το οικογενειακό περιβάλλον και τέλος, τι θέση έχει για σας η απόλαυση και το αυθόρμητο παιχνίδι στο πρόγραμμά σας. Εύχομαι πραγματικά να σας διευκόλυνα λίγο για να μπορείτε να καταλάβετε τις λεπτές διαφορές
πριν ξεκινήσετε παρέμβαση με έναν χώρο ή με έναν ειδικό ή με έναν επαγγελματία, για να μπορέσετε να βρείτε πραγματικά αυτό το οποίο αξίζει και θα υποστηρίξει ουσιαστικά εσάς και το παιδί σας σαν οικογένεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θεωρείτε ότι αυτό το βίντεο είναι χρήσιμο, προωθήστε το στις επαφές σας. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι για να συνεχίσω αυτή την προσπάθεια και με το καλό θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Να είστε καλά.